Θέλεις να μάθεις πώς ξέφυγα από τη δουλειά μου και πώς μπορεί να το κάνεις κι εσύ, ξεκινώντας μια επιχείρηση online από το μηδέν? Μείνε στο βίντεο. Πώς έφυγα από τη δουλειά μου και ξεκίνησα να βγάζω εισόδημα από το ίντερνετ μέσω μιας καινούργιας επιχείρησης που έφτιαξα, που πλέον είναι πολύ κερδοφόρα για τον λόγο ότι είναι πολύ scalable, μπορείς να την φτάσεις ψηλά γιατί είναι λίγος ο χρόνος που σε περιορίζει και σε δεσμεύει. Μπορείς να χρεώνεις υψηλά ποσά και μπορείς να το μετατρέψεις σε διάφορες επιχειρήσεις. Τι έκανα και πώς έφυγα από την κύρια μου επιχείρηση και ξεκίνησα κάτι δικό μου. Αυτό θα είναι το κύριο μήνυμα. Αυτό που έκανα είναι ότι ήμουν personal trainer τα τελευταία 2 χρόνια σε ένα crossfitάδικο kickbox, βάρη, είχε όλα αυτά τα πακέτα. Ήταν ένα πολύ καλό κλίμα, έβγαζα αρκετά καλά λεφτά και είχα ξεκινήσει και είχα δικούς μου πελάτες, δικά μου personal, τα οποία χρέωνα αρκετά πολύ καλά. Αποφάσισα όμως μια στιγμή ότι αυτή η εργασία δεν είναι για εμένα μακροχρόνια. Κοιτούσα το μακροχρόνιο timetable, κοιτούσα πώς μπορώ να φτιάξω κάτι δικό μου, ώστε να μπορώ να μην δεσμεύομαι από κάποιον, να μην είμαι σε μια τοποθεσία για πάντα στη ζωή μου. Ήθελα να έχω ελευθερία χρόνου, ελευθερία τοποθεσίας. Οπότε αυτό που έκανα είναι να ξεκινήσω μια επιχείρηση στον online κόσμο. Έχοντας τελειώσει διοίκηση επιχειρήσεων στο BCA College, κοιτούσα τους ορίζοντες μου προς το digital marketing, το ψηφιακό marketing, το οποίο μπορεί να υποφελέσει πολλές επιχειρήσεις. Έβλεπα ότι μπορούσα να ξεκινήσω μια τέτοια επιχείρηση και να είμαι από όπου θέλω, να δουλεύω ό,τι ώρα θέλω κατά κάποιο τρόπο και μπορούσα να δουλεύω για διάφορες επιχειρήσεις, πράγμα που εμένα μου άρεσε πάρα πολύ. Οπότε ο κύριος μου στόχος ήταν να μετατρέψω το εισόδημα που έκανα στο personal training και να το βγάζω μέσω του digital marketing. Έτσι ξεκίνησα μια σελίδα να δίνω κάποια valuable tips στο πώς μπορεί ένα digital marketing γραφείο να αναπτύξει μια επιχείρηση. Ξεκινούσα καλώς επιχειρήσεις, εταιρείες, γραφεία, παρέχοντας τους υπηρεσίες που παρέχω, βοηθώντας τους να αναπτύξουν την δική τους επιχείρηση μέσω του ψηφιακού marketing. Πράγμα που μου έφερε τους πρώτους 3 πελάτες, που κατάλαβα κάποια λάθη που μπορεί να έκανα, τα βελτίωσα. Στη συνέχεια έβαλα και άλλες υπηρεσίες, προσθέτα και άλλες υπηρεσίες που μου επέτρεπε να αυξάνω το εισόδημά μου. Και φυσικά σιγά σιγά έβλεπα ότι αυτός είναι ο δρόμος μου. Οπότε και σταμάτησα το personal training οριστικά και ξεκίνησα να κάνω focus στο digital marketing. Αν πιστεύετε ότι σας άρεσε αυτό το βίντεο και σας φάνηκαν χρήσιμες οι πληροφορίες, κάντε ένα like και ένα follow. Και αν έχετε απορίες και θέλετε να ξεκινήσετε τη δική σας επιχείρηση ή την έχετε ξεκινήσει και δεν ξέρετε πώς να συνεχίσετε, στείλτε μου ένα μήνυμα και ρωτήστε με ό,τι θέλετε.